Μαρτύρονται στον διαιτητή, φάση που ξαναβλέπετε εδώ. Καλύτερα πιστεύουμε, πολύ καλύτερα. Προσπάθησε ο Μίχος, στη συνέχεια προσπάθησε ο Αναστασιάδης. Αναστασιάδης και θα αποκρούσει ο Σαργάνης. Ο Γαλάκος πάει να κάνει τον γκολ από κοντά. Τελικά θα διώξουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Από τον Σαργάνη πολύ δυνατό βολέ, θα φέρει την μπάλα στη μεγάλη περιοχή του Παναθηναϊκού και ο Μητρόπουλος θα κάνει το 3-0 ή όχι. Ο κύριος Βουράκης έχει σηκώσει τη σημαία του, είναι καρφωμένος. Το βλέπουμε εδώ τον κύριο Βουράκη, μόλις τώρα κατέβασε. Εκτελεί ο Γαλάκος, η μπάλα θα περάσει κάτω από τα πόδια του Βαμβακούλα και ο Γρηγόρης ο Χαραλαμπίδης. Πάλι έχουμε εντυπωσιακό ξεκίνημα στο δεύτερο ημίχρονο. Το ίδιο μοτίβο, το ίδιο σκηνικό. Ο Γρηγόρης ο Χαραλαμπίδης, επαναλαμβάνουμε, στο 1,5 λεπτό προς τα 2 κάνει το 2-1. Θεοφορίδης, Κατσιάκος, Νικολάε, Κατσιάκος μέσα στην περιοχή, προσπαθεί να περάσει, είναι μόνος του και δίνει πέναλτι στην επέμβαση αυτή του Περσία. Ο διαιτητής, ο κύριος Βέβες. Ένα πέναλτι που κέρδισε ο Λάκης, ο Κατσιάκος, και που ξαναβλέπετε εδώ η επέμβαση από πίσω του Τάκη του Περσία. Ο Σαργάνης που απέκρουσε στο δεύτερο λεπτό πέναλτι του Αναστασιάδη. Χαραλαμπίδης αυτή τη φορά θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Είναι το 19ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Παναθηναϊκός ισοφαρίζει και πάλι με τον Χαραλαμπίδη που στο δεύτερο λεπτό της επανάληψης έκανε το 2-1 για να μειώσει τώρα στο 63 συγκεκριμένα, για να ισοφαρίσει σε 2-2. Πλέον το παιχνίδι παίρνει μια άλλη μορφή. Είχαμε 2 γκολ για τον Ολυμπιακό στο πρώτο ημίχρονο και 2 γκολ για τον Παναθηναϊκό στην επανάληψη. Του Σημεοφορίδη, Νοβοσέλατς. Έγινε το λάθος, τρέχει ο Ντόρου Νικολάε και βλέπουμε το διαιτητή να κατευθύνεται προς το πέναλτι, προς το σημείο του πέναλτι. Ήταν μια ολιγορία από πλευράς άμυνας του Ολυμπιακού. Ο Νοβοσέλατς έκανε το σφάλμα, πετάχτηκε σφίνα εκεί ο Ντόρου Νικολάε. Φάση που ξαναβλέπουμε, κοιτάξτε εδώ το λάθος του Νοβοσέλατς, δεν υπολόγισε καλά την μπάλα. Ο Σαργάνης έπεσε πάνω στον Νικολάε και ο διαιτητής στο 6ο ακριβώς λεπτό, και ο Νίκος ο Σαργάνης, και η μπάλα είναι στα δίκτυα. Ο Σαργάνης απέκρουσε προς στιγμή. Η μπάλα όμως είναι στα δίκτυα. Ακριβώς στο 1ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου της παράτασης, ο Παναθηναϊκός που έκανε 2-0 βρέθηκε να προηγείται